Γεια σας. Μπορώ να ρωτήσω κάτι για το μενού? Βεβαίως. Παρακαλώ, πείτε μου. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στο μουσακά και στο παστίτσιο? Ο μουσακάς έχει μελιτζάνες, πατάτες και κιμά. Το παστίτσιο έχει ζυμαρικά, κιμά και μπεσαμέλ. Δηλαδή και τα δύο έχουν κιμά. Ναι, αλλά διαφορετικά υλικά και γεύση. Ποιο είναι πιο δημοφιλές στη Θεσσαλονίκη? Ο μουσακάς είναι πιο τυπικός σε όλη την Ελλάδα. Το παστίτσιο το προτιμούν πολύ τα παιδιά. Ευχαριστώ για την εξήγηση. Ποιο προτείνετε? Αν σας αρέσουν τα λαχανικά, δοκιμάστε μουσακά. Αν προτιμάτε μακαρόνια, το παστίτσιο είναι καλύτερο. Σας αρέσει κάποιο από τα δύο περισσότερο? Μου αρέσει πολύ ο μουσακάς. Έχει παραδοσιακή γεύση. Υπάρχει και σαλάτα που να ταιριάζει? Ναι, μια χωριάτικη σαλάτα πάει τέλεια και με τα δύο. Χωριάτικη είναι αυτή με τη φέτα, σωστά? Ακριβώς. Ντομάτα, αγκούρι, ελιά, φέτα και λάδι. Και το ψωμί είναι σπιτικό? Ναι, το φτιάχνουμε εδώ κάθε πρωί. Η κουζίνα σας μυρίζει υπέροχα. Ευχαριστώ. Εδώ αγαπάμε το καλό φαγητό. Πόση ώρα χρειάζεται ο μουσακάς για να ετοιμαστεί? Είναι έτοιμος, δεν χρειάζεται να περιμένετε πολύ. Υπέροχα. Και ο παστίτσιο? Και αυτός έτοιμος. Θέλετε να δοκιμάσετε και τους δύο? Ωραία ιδέα. Μια μικρή μερίδα από κάθε πιάτο, παρακαλώ. Βεβαίως, θα χαρώ να σας σερβίρω και τα δύο. Ευχαριστώ. Ελλάδα χωρίς φαγητό δεν γίνεται. Έτσι είναι. Το φαγητό μας ενώνει όλους. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα φαγητά σας. Θα σας τα φέρω αμέσως. Καλή σας όρεξη. Γεια σου, Νίκο. Τι κάνεις σήμερα? Γεια σου, Μαρία. Πολύ καλά. Εσύ? Καλά, ευχαριστώ. Θέλεις καφέ? Ναι, ευχαριστώ. Πολύ ωραίο το καφέ εδώ. Πού πήγες χθες το βράδυ? Πήγα στο αεροδρόμιο με ταξί. Ωραία! Ήταν καλός ο οδηγός. Ναι, ήταν φιλικός και μίλησε μαζί μου. Έχεις πάρει ταξί σε άλλες χώρες? Ναι, στην Ιταλία και στη Γαλλία. Έχει διαφορά με τα ελληνικά ταξί? Ναι, μεγάλες διαφορές. Στην Αθήνα, ο ταξιτζής πάντα μιλάει πολύ. Σωστά. Στην Ελλάδα μιλούν πολύ με τους πελάτες. Στη Ρώμη πώς ήταν? Στη Ρώμη, ο οδηγός φώναζε στο τηλέφωνο. Αλήθεια. Δεν αισθάνθηκες άβολα? Λίγο, αλλά ήταν αστείο. Στο Παρίσι τι διαφορά είδες? Στο Παρίσι δεν μιλούσαν πολύ. Έβαλαν μουσική και οδηγούσαν ήσυχα. Είναι ενδιαφέρουσα αυτή η διαφορά. Γενικά λες ότι προτιμάς τα ελληνικά ταξί. Ναι, είναι πιο φιλικά και εξυπηρετικά. Έχεις δει τα κίτρινα ταξί στη Νέα Υόρκη? Μόνο σε ταινίες μέχρι τώρα. Ξέρεις, στην Ιαπωνία ο οδηγός ανοίγει την πόρτα. Αλήθεια, δεν το ήξερα. Είναι ευγενικό. Κάθε χώρα έχει το δικό της στυλ ταξί. Ναι, και κάθε οδηγός είναι διαφορετικός.
Είναι ωραίο να μαθαίνεις για άλλες συνήθειες. Ναι, και πάντα θυμάμαι αστείες ιστορίες. Εφόσον πίνουμε καφέ, μπορούμε να μιλάμε ώρες. Συμφωνώ. Η παρέα κάνει καλό ταξίδι. Καλησπέρα σας. Είμαι η Μαρία Παπαδοπούλου. Καλησπέρα, κυρία Παπαδοπούλου. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο μας. Ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να μου πείτε για τις υπηρεσίες σας? Βεβαίως, το ξενοδοχείο προσφέρει πρωινό κάθε πρωί. Το πρωινό σερβίρεται από τις 7 ως τις 10. Τέλεια! Υπάρχει εστιατόριο στο ξενοδοχείο? Ναι, έχουμε ένα εστιατόριο στον πρώτο όροφο. Το εστιατόριο είναι ανοιχτό κάθε μέρα μέχρι τις 11 το βράδυ. Υπάρχει πισίνα ή γυμναστήριο? Έχουμε εσωτερική πισίνα και μικρό γυμναστήριο. Η πισίνα είναι διαθέσιμη όλη μέρα? Η πισίνα είναι ανοιχτή από τις 8 το πρωί έως τις 8 το βράδυ. Μπορώ να πάρω πετσέτες από τη ρεσεψιόν? Ναι, βεβαίως. Ζητήστε μας όσες χρειάζεστε. Υπάρχει Wi-Fi στα δωμάτια? Υπάρχει δωρεάν Wi-Fi σε όλα τα δωμάτια και τους κοινόχρηστους χώρους. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Πώς μπορώ να παραγγείλω καφέ? Μπορείτε να παραγγείλετε καφέ από το μπαρ ή με room service. Υπάρχει υπηρεσία καθαριστηρίου? Ναι, έχουμε καθαριστήριο. Παραλαμβάνουμε ρούχα κάθε πρωί. Έχετε τουριστικές πληροφορίες στη ρεσεψιόν? Φυσικά, διαθέτουμε χάρτες και φυλάδια για την πόλη. Αν θέλετε, μπορώ να σας προτείνω και εκδρομές στη Θεσσαλονίκη. Θα ήθελα πολύ να μάθω για τις εκδρομές. Έχουμε ξενάγηση στην Άνω Πόλη και επίσκεψη στον Λευκό Πύργο. Το μουσείο είναι κοντά στο ξενοδοχείο? Ναι, είναι μόλις 10 λεπτά με τα πόδια. Τέλεια! Να σας ρωτήσω και για ταξί. Οπωσδήποτε. Μπορώ να καλέσω ταξί όποτε θέλετε. Σας ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Παρακαλώ. Είναι χαρά μας να σας εξυπηρετούμε. Έχετε κάποια τοπική συμβουλή για φαγητό? Σας προτείνω να δοκιμάσετε μπουγάτσα και σουβλάκι. Η μπουγάτσα είναι παραδοσιακό ελληνικό γλυκό με κρέμα. Φαίνεται νόστιμο. Ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες. Καλή διαμονή, κυρία Παπαδοπούλου. Ό,τι χρειαστείτε, πείτε μας. Καλημέρα. Μπορώ να σας δείξω το κινητό μου? Καλημέρα. Φυσικά. Τι συνέβη? Έπεσε από τα χέρια μου και έσπασε η οθόνη. Ας το δω. Βλέπω ότι η οθόνη έχει σπάσει αρκετά. Ναι, δεν λειτουργεί καλά το άγγιγμα. Εντάξει, μπορούμε να αλλάξουμε την οθόνη. Πόσο κοστίζει να αλλάξω οθόνη στο κινητό μου? Εξαρτάται από το μοντέλο. Ποιο είναι το μοντέλο σας? Είναι ένα Samsung Galaxy A52. Η οθόνη κοστίζει περίπου 90 ευρώ. Και πόσο χρόνο θα χρειαστεί η επισκευή? Συνήθως χρειάζεται μια μέρα. Το πολύ 2. Μπορώ να πάρω το κινητό την ίδια μέρα? Ναι, αν φέρετε το πρωί, το παίρνετε το απόγευμα. Υπάρχει εγγύηση στη νέα οθόνη? Ναι, δίνουμε εγγύηση 6 μηνών. Οι φωτογραφίες και τα αρχεία μου κινδυνεύουν? Όχι. Όλα τα δεδομένα σας θα μείνουν ασφαλή.
Έχετε οθόνη σε στόκ ή πρέπει να περιμένω? Έχω οθόνη για το Galaxy A52 εδώ στο μαγαζί. Η ποιότητα της οθόνης είναι η ίδια με την αυθεντική. Ναι, είναι πολύ καλή ποιότητα. Σχεδόν ίδια. Υπάρχει κάποιο ρίσκο για τα δεδομένα μου? Κανένα. Αλλά καλό είναι να κάνετε αντίγραφο ασφαλείας. Μπορείτε να με βοηθήσετε να κάνω αντίγραφο ασφαλείας? Ναι, μπορώ να σας βοηθήσω χωρίς επιπλέον χρέωση. Με ποιον τρόπο γίνεται η πληρωμή? Δεκτές μετρητά, κάρτα ή μέσω τραπεζικής μεταφοράς. Εντάξει, θα πληρώσω με κάρτα. Τέλεια. Θα το καταγράψω στο σύστημα. Στην Ελλάδα είναι συχνό να σπάνε οθόνες. Ναι, ειδικά το καλοκαίρι. Πολλοί τα παίρνουν στην παραλία. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια και τις πληροφορίες. Παρακαλώ, μείνετε ήσυχοι, το κινητό σας θα είναι έτοιμο σύντομα. Καλημέρα σας. Θα ήθελα πληροφορίες για λογαριασμούς. Καλημέρα. Είμαι η Άννα, υπεύθυνη της τράπεζας. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Θέλω να ανοίξω ένα λογαριασμό. Ποιες επιλογές έχω? Έχουμε 3 βασικές μορφές. Απλός, φοιτητικός και premium. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσά τους? Ο απλός λογαριασμός έχει χαμηλά τέλη και βασικές υπηρεσίες. Ο φοιτητικός είναι για νέους έως 26 και έχει περισσότερα προνόμια. Ο premium προσφέρει υψηλότερα όρια και ταξιδιωτικές παροχές. Ενδιαφέρομαι για τον απλό λογαριασμό. Υπάρχει όριο αναλήψεων? Ναι, το ημερήσιο όριο είναι 600 ευρώ. Μπορώ να αλλάξω το όριο αυτό αργότερα? Φυσικά, μπορείτε να το αλλάξετε οποιαδήποτε στιγμή. Υπάρχει επιπλέον κόστος για αλλαγή ορίων? Όχι, η αλλαγή είναι δωρεάν. Μπορώ να πληρώνω στο εξωτερικό με αυτή την κάρτα? Ναι, όλες οι κάρτες λειτουργούν στο εξωτερικό. Υπάρχει προμήθεια για πληρωμές σε άλλη χώρα? Η προμήθεια είναι 1% για αγορές εκτός Ευρωζώνης. Υπάρχει εφαρμογή για το κινητό? Ναι, έχουμε τη δική μας app για όλες τις συναλλαγές. Είναι εύκολη στη χρήση η εφαρμογή σας? Ναι, είναι πολύ φιλική για τον χρήστη και στα ελληνικά. Μπορείτε να ελέγχετε υπόλοιπο, κινήσεις και πληρωμές. Υπάρχει δυνατότητα για προσωρινό όριο υπερανάληψης? Ναι, παρέχουμε όριο υπερανάληψης μετά από αίτηση. Και πόσο είναι το επιτόκιο για το υπερανάληψη? Το επιτόκιο είναι 12% 50 το χρόνο. Υπάρχει κάρτα άμεσης χρέωσης ή μόνο πιστωτική? Υπάρχει η κάρτα χρεωστική και πιστωτική, ανάλογα με την επιλογή σας. Για να ανοίξω λογαριασμό, χρειάζομαι πολλά έγγραφα. Απλώς ταυτότητα και αποδεικτικό διεύθυνσης. Στην Ελλάδα, οι τράπεζες απαιτούν πάντα αυτά τα δυο. Πόσος χρόνος χρειάζεται για να ενεργοποιηθεί ο λογαριασμός? Συνήθως μέσα σε μία εργάσιμη μέρα. Σας ευχαριστώ πολύ για τη βοήθειά σας. Παρακαλώ, είμαι εδώ αν χρειαστείτε κάτι άλλο. Καλημέρα σας. Έχω μια ερώτηση παρακαλώ. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο μας. Ονομάζομαι Μαρία Παπαδοπούλου. Έχω κράτηση για σήμερα.
Χαίρομαι πολύ, κυρία Παπαδοπούλου. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Η άφιξη μου είναι νωρίς. Μπορώ να αφήσω τις βαλίτσες μου εδώ? Φυσικά. Πριν το check-in, μπορείτε να αφήσετε αποσκευές. Ευχαριστώ πολύ. Τι χρειάζομαι για να τις αφήσω? Μόνο το όνομά σας ή το διαβατήριό σας, παρακαλώ. Να το διαβατήριό μου. Πού θα είναι τα πράγματά μου? Τα αφήνουμε σε ασφαλές δωμάτιο με κάμερες ασφαλείας. Θα σας δώσουμε απόδειξη για τις αποσκευές σας. Τέλεια. Το δωμάτιό μου θα είναι έτοιμο στις 2, σωστά? Συνήθως το check-in ξεκινά στις 2 μετά μεσημβρίαν, ναι. Μέχρι τότε υπάρχει κάπου να πάω για καφέ κοντά? Βέβαια, δίπλα στην πλατεία υπάρχει διάσημο καφέ. Πολύ ωραία, ευχαριστώ. Είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Α, ωραία πόλη. Το ξενοδοχείο μας έχει πολλούς επισκέπτες από εκεί. Πρώτη φορά είμαι στην Αθήνα. Υπάρχει κάτι που πρέπει να δω? Σίγουρα να δείτε την Ακρόπολη. Είναι μοναδική. Το θέλω πολύ. Είναι μακριά από εδώ? Όχι, μόλις 15 λεπτά με το μετρό ή με τα πόδια. Τέλεια. Το μετρό είναι εύκολο να το χρησιμοποιήσω? Ναι, είναι απλό. Υπάρχουν και αγγλικές οδηγίες στους σταθμούς. Σας ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια και τις πληροφορίες. Παρακαλώ, αν χρειαστείτε οτιδήποτε, είμαι εδώ. Να σας ρωτήσω κάτι ακόμα. Έχετε χάρτες της πόλης? Βεβαίως, να σας δώσω ένα χάρτη και οδηγίες αν θέλετε. Ναι, παρακαλώ. Με βοηθάει πολύ ο χάρτης. Ορίστε ο χάρτης και εδώ η απόδειξη για τη βαλίτσα σας. Τέλεια. Σας ευχαριστώ. Θα τα πούμε αργότερα για το check-in. Θα χαρώ να σας εξυπηρετήσω ξανά. Καλή βόλτα στην πόλη. Ευχαριστώ και πάλι, κύριε Γιάννη. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κυρία Παπαδοπούλου. Καλησπέρα, Νίκο. Έχω να σου πω κάτι ενδιαφέρον. Γεια σου, Μαρία. Τι συνέβη? Φαίνεσαι χαρούμενη. Πήγα σε ένα ξενοδοχείο πολύ παράξενο το Σαββατοκύριακο. Αλήθεια. Πού ήταν αυτό το ξενοδοχείο? Ήταν κοντά στα μετέωρα, σε ένα μικρό χωριό. Τι το έκανε τόσο παράξενο? Η διακόσμηση όλα ήταν σαν σε παραμύθι. Το δωμάτιό μου είχε τοίχους με ζωγραφιές δέντρων. Τι ωραίο! Ήταν άνετο το κρεβάτι. Ναι, πάρα πολύ μαλακό. Και το πάπλωμα είχε πολλά χρώματα. Είχε παράθυρο με θεά. Ναι, έβλεπα ένα μεγάλο δάσος από το παράθυρο. Ένιωθα σαν να ήμουν σε ταινία κινουμένων σχεδίων. Ήταν ακριβό το ξενοδοχείο. Όχι, ήταν οικονομικό για αυτό που προσφέρει. Υπήρχε εστιατόριο μέσα στο ξενοδοχείο. Ναι, και είχε παραδοσιακά ελληνικά φαγητά. Δοκίμασες κάτι ιδιαίτερο εκεί? Ναι, δοκίμασα φασολάδα και πίτα με τυρί. Οι ιδιοκτήτες ήταν πολύ φιλικοί και εξυπηρετικοί. Κράτησες φωτογραφίες από το δωμάτιο? Φυσικά, θα σου δείξω μετά στο κινητό μου. Είχες και άλλες εκπλήξεις εκεί? Ναι, είχε ένα μικρό τζάκι και βιβλιοθήκη. Πολύ όμορφα. Διάβασες κάποιο βιβλίο το βράδυ? Ναι, διάβασα λίγο καζαντζάκι πριν κοιμηθώ. Έμαθα ότι στα μετέωρα έχουν πολλούς μύθους.
Ναι, οι ντόπιοι αγαπούν να διηγούνται ιστορίες. Έμαθα για έναν μοναχό που έζησε σε μια σπηλιά. Ήταν τρομακτικές οι ιστορίες αυτές. Όχι, ήταν περισσότερο μαγικές και αστείες. Θα ήθελα κι εγώ να πάω σε ένα τέτοιο ξενοδοχείο. Να πας, Νίκο, είναι μοναδική εμπειρία. Ευχαριστώ που μοιράστηκες την ιστορία σου μαζί μου. Παρακαλώ, θα σου πω κι άλλα όταν βρεθούμε ξανά. Καλημέρα. Θα ήθελα να πάω στο κέντρο της πόλης. Καλημέρα. Το κέντρο έχει πάντα πολύ κόσμο. Ναι, μου το είπαν. Είναι ωραία εκεί. Βέβαια, η πλατεία Συντάγματος είναι πολύ δημοφιλής. Υπάρχουν άλλα μέρη που αξίζει να δω. Ναι, η Ακρόπολη είναι το πιο γνωστό αξιοθέατο. Θέλω οπωσδήποτε να τη δω. Έχει πολύ κόσμο παντά. Συνήθως ναι, ειδικά το καλοκαίρι. Καλύτερα να πάω πρωί ή απόγευμα. Το πρωί έχει λιγότερο κόσμο και είναι πιο δροσερά. Καλό αυτό, ευχαριστώ. Τι άλλο κοντά στην Ακρόπολη? Το Μουσείο της Ακρόπολης είναι καινούριο και υπέροχο. Ακούγεται ενδιαφέρον. Υπάρχει είσοδος για το μουσείο? Ναι, αλλά δεν είναι ακριβή. Και έχει ωραίο καφέ. Ωραία ιδέα για διάλειμμα. Υπάρχουν πάρκα στο κέντρο? Βέβαια, ο Εθνικός Κήπος είναι μεγάλη όαση. Τέλεια! Μου αρέσει η φύση. Χρειάζεται εισιτήριο? Όχι, είναι δωρεάν και πολύ ήσυχα το πρωί. Άλλοι τουρίστες πού πηγαίνουν συνήθως? Πολλοί πάνε στο μοναστηράκι για ψώνια και φαγητό. Έχω ακούσει για το μοναστηράκι. Έχει παραδοσιακά προϊόντα. Ναι, και πολλά σουβενίρ. Μπορείτε να βρείτε τα πάντα εκεί. Ποιο τοπικό φαγητό να δοκιμάσω? Το σουβλάκι είναι αγαπημένο φαγητό όλων. Θα το δοκιμάσω σίγουρα. Υπάρχουν ωραία καφέ κοντά. Στην Πλάκα έχει όμορφα καφέ με θέα στην Ακρόπολη. Ωραία θέα. Πώς απέχει η Πλάκα από το κέντρο? 10 λεπτά με τα πόδια περίπου. Πολύ κοντά. Τέλεια. Η νύχτα είναι ασφαλής εκεί. Γενικά ναι, αλλά καλό είναι πάντα να προσέχετε. Σας ευχαριστώ για όλες τις πληροφορίες. Παρακαλώ. Καλωσορίσατε στην Αθήνα και καλή διαμονή. Καλημέρα σας. Μπορείτε να με βοηθήσετε λίγο? Καλημέρα. Βεβαίως. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Έχω εισιτήριο για το τρένο προς Θεσσαλονίκη. Ξέρετε από ποια αποβάθρα φεύγει το τρένο μου? Για να δω. Ποια ώρα αναχωρεί το τρένο σας? Το τρένο φεύγει στις 10:30. Ωραία. Το τρένο για Θεσσαλονίκη φεύγει από την αποβάθρα 3. Ευχαριστώ πολύ. Είναι μακριά η αποβάθρα 3. Όχι, είναι ακριβώς μπροστά σας, δίπλα στην πινακίδα. Βλέπω την πινακίδα τώρα. Σας ευχαριστώ. Ξέρετε αν το τρένο έχει Wi-Fi μέσα? Ναι, το νέο τρένο έχει δωρεάν Wi-Fi για τους επιβάτες. Τέλεια! Υπάρχουν και πρίζες στα καθίσματα? Ναι, υπάρχουν πρίζες κάτω από κάθε παράθυρο. Έτσι μπορείτε να φορτίσετε το κινητό σας όλη τη διαδρομή. Πολύ βολικό. Ευχαριστώ. Χρειάζομαι και κάτι να φάω. Υπάρχει κάπου κοντά ένα κηλικείο
ή κατάστημα με φαγητό? Ναι. Στο τέλος της αποβάθρας υπάρχει ένα μικρό κηλικείο. Θα βρείτε σάντουιτς, καφέ, καθώς και τοπικά γλυκά. Μπορώ να πληρώσω με κάρτα εκεί ή μόνο μετρητά? Δέχονται και κάρτα και μετρητά στο κηλικείο. Υπέροχα! Μήπως ξέρετε αν έχουν και κάτι χορτοφαγικό? Ναι. Συνήθως έχουν σπανακόπιτα και κασερόπιτα. Η σπανακόπιτα είναι μια πολύ δημοφιλής ελληνική πίτα. Ακούγεται νοστιμότατη. Θα τη δοκιμάσω σίγουρα. Το τρένο καθυστερεί συνήθως ή φεύγει στην ώρα του? Συνήθως φεύγει στην ώρα του, αλλά καλό είναι να είστε έτοιμοι. Ευχαριστώ για την πληροφορία. Έχω λίγο άγχος. Μην ανησυχείτε. Όλα θα πάνε καλά σήμερα. Σας ευχαριστώ για όλες τις πληροφορίες και τη βοήθειά σας. Παρακαλώ. Καλή διαδρομή προς τη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πολύ. Καλό σας απόγευμα. Καλό ταξίδι και καλή σας συνέχεια. Καλησπέρα. Μπορώ να κάνω μερικές ερωτήσεις? Καλησπέρα σας. Φυσικά. Τι θα θέλατε να μάθετε? Έχω αλλεργία στα φιστίκια. Έχετε πιάτα χωρίς ξηρούς καρπούς? Ναι, έχουμε αρκετά πιάτα χωρίς ξηρούς καρπούς. Θα μπορούσατε να μου προτείνετε κάτι ασφαλές για μένα? Το ψητό κοτόπουλο με πατάτες δεν περιέχει ξηρούς καρπούς. Το ελληνικό φαγητό χρησιμοποιεί συχνά ελαιόλαδο αντί για βούτυρο. Ακούγεται ωραίο. Έχετε πιάτα χωρίς γλουτένι? Ναι, η χωριάτικη σαλάτα και το σουβλάκι είναι χωρίς γλουτένι. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Πόση ώρα θα περιμένω περίπου? Η προετοιμασία του φαγητού διαρκεί περίπου 20 λεπτά. Αν θέλετε ορεκτικό, γίνεται πιο γρήγορα. Έχετε κάποιο παραδοσιακό ελληνικό ορεκτικό να προτείνετε? Ναι, τα ντολμαδάκια είναι πολύ δημοφιλή και χωρίς αλλεργιογόνα. Πολύ ωραία. Θα ήθελα και ντολμαδάκια τότε. Βεβαίως, θα φέρω και λίγο ψωμί χωρίς γλουτένι. Σας ευχαριστώ. Αν δεν τελειώσω το φαγητό, μπορώ να το πάρω μαζί μου? Φυσικά, μπορούμε να πακετάρουμε ό,τι περισσέψει. Στην Ελλάδα συνηθίζεται να παίρνει κάποιος τα περισσεύματα. Ναι, πλέον είναι πολύ συνηθισμένο και φιλικό προς το περιβάλλον. Πολλοί πελάτες παίρνουν μαζί τους τα περισσεύματα. Έχετε ειδικά κουτιά για τα φαγητά που περισσεύουν? Ναι, έχουμε ειδικά κουτιά για αυτόν τον σκοπό. Είναι καλό να μην πετιέται το φαγητό. Συμφωνώ. Επίσης, αυτό μειώνει τη σπατάλη τροφίμων. Ευχαριστώ για την ενημέρωση και τη βοήθειά σας. Παρακαλώ, αν χρειαστείτε κάτι άλλο, ενημερώστε με. Θα ήθελα και ένα ποτήρι νερό, παρακαλώ. Αμέσως. Το νερό είναι πάντα δωρεάν στα ελληνικά εστιατόρια. Πολύ ωραίο αυτό. Δεν το ήξερα, ευχαριστώ. Παρακαλώ, η παραγγελία σας θα είναι έτοιμη σε λίγο. Σας ευχαριστώ πολύ. Περιμένω με ανυπομονησία.